Λοιπόν, πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, να δούμε. Κάθε μέρα, ενώ το διερευνούν στην Ιβηρική Χερσόνησο για να καταλάβουν τι έχει γίνει με αυτό το blackout, διερευνούν τα αίτια, το κοιτάζουμε κι εμείς εδώ, γιατί πραγματικά βρίσκουμε πολύ ενδιαφέρον, όπως και με ανησυχία, σκεφτόμαστε όλοι τι θα μπορούσε να είχε γίνει αν είχε συμβεί και στη χώρα μας. Λοιπόν, πάμε λοιπόν στο πλαίσιο αυτής της διερεύνησης των αιτιών, αλλά και της ετοιμότητας που πρέπει να έχουμε όλοι για να μην μας συμβεί, τι πρέπει να κάνουμε εάν μας συμβεί μια τέτοια κατάσταση όπως είναι το blackout. Να καλωσορίσουμε τον επόμενο καλεσμένο μας, τον κύριο Γιώργο Κάραλη. Είναι διδάκτορο μηχανολόγος, μηχανικός στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που είναι σήμερα μαζί μας. Κύριε Κάραλη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Μεγάλη μου χαρά, κυρία Χριστοφιλέα, που είμαι μαζί σας. Εμείς χαιρόμαστε πάρα πολύ, γιατί ξέρουμε ότι είστε ένας άνθρωπος που γνωρίζει πολύ καλά το κομμάτι λοιπόν της ενέργειας. Διαβάζετε, φαντάζομαι και εσείς, και ως ειδικός καταλαβαίνετε πολύ περισσότερο από εμάς αυτές τις πληροφορίες που βγαίνουν, γιατί δεν βγαίνουν, φαντάζομαι, όλες οι πληροφορίες προς τα έξω, για το blackout αυτό στην Ιβηρική Χερσόνησο και το τι μπορεί να το δημιούργησε. Έχετε ξεκαθαρίσει κάπως εσείς αυτή την εικόνα, τι μπορεί να έγινε? Προφανώς έχουν γραφτεί πάρα πολλά αυτές τις μέρες και θα γραφτούν ακόμα τις επόμενες. Το πόρισμα δεν θα βγει νωρίτερα από το Σεπτέμβριο. Θα πάει τόσο έτσι διαβάζω. Έχουν ακουστεί κάποια πράγματα. Η μία αιτία μπορεί να είναι από τα σύνορα, την διασύνδεση με τη Γαλλία. Υπάρχει μια άλλη άποψη ότι το πρόβλημα ξεκίνησε από δύο υποσταθμούς στην νοτιοδυτική Ισπανία. Αυτό είναι πιθανό, γιατί επηρέασε και την Πορτογαλία. Ναι. Δεν έχει και τόση σημασία όμως από πού ξεκίνησε το πρόβλημα, αλλά πώς το διαχειριστήκανε για να φτάσουν τελικά σε ένα γενικευμένο blackout. Να σας θυμίζω... Αυτό είναι το κρίσιμο. Πώς το διαχειριστήκανε, γιατί από ό,τι φαίνεται δεν το διαχειρίστηκαν καθόλου καλά, κύριε Κάραλη. Όταν έμεινε τώρα μία χώρα ολόκληρη, δύο χώρες ολόκληρες και ένα κομμάτι της Γαλλίας, λιγότερες ώρες ευτυχώς εκεί, χωρίς ρεύμα. Πέσανε τα πάντα. Και μαζί βέβαια οι επικοινωνίες και τα συνεπακόλουθα. Να σας θυμίσω το Σιμίτη που είχε πει ότι οι χώρες πέφτουν όταν πέσουν οι τράπεζες ή όταν πέσει το ρεύμα. Το ρεύμα, ναι. Εδώ φαίνεται ότι το ρεύμα έριξε και τις τράπεζες και τις πληρωμές. Ναι. Η διαχείριση δεν είναι εύκολη από τη στιγμή που είναι σαν το προηγούμενο θέμα που είχατε με τις πυρκαγιές. Αν ξεφύγει η πυρκαγιά, μετά δεν σταματάει. Έτσι γίνεται και με τα ηλεκτρικά δίκτυα. Αν ξεφύγει η διαταραχή, μετά είναι ντόμινο οι εξελίξεις. Αυτό να σας εξηγήσω και πού οφείλεται. Ναι. Όπως οι καταναλωτές έχουν ανάγκη από καλής ποιότητας ρεύμα, έτσι έχουν ανάγκη και οι μονάδες παραγωγής. Και τα αιωλικά και τα φωτοβολταϊκά και οι συμβατικές μονάδες. Οπότε όταν συμβαίνει μια διαταραχή, αρχίζουν οι μονάδες να αποσυνδέονται για να προστατευτούν από τη διαταραχή που έρχεται από το δίκτυο. Και πέφτει λοιπόν το σύστημα. Εδώ πέσανε όλα τα συστήματα μαζί για να ολοκληρώσουν αυτό το καθολικό blackout. Τώρα, κύριε Καραλή, κακά τα ψέματα. Το βλέπουμε και το ξαναβλέπουμε και υπάρχει και μια ανησυχία, το καταλαβαίνουμε σε όλους τους αντίστοιχους ΑΔΜΙΕΣ στις ευρωπαϊκές χώρες, από τη στιγμή που με αυτή την ιστορία του πολέμου στην Ουκρανία στραφήκανε όλες οι χώρες να μπουν πιο γρήγορα και πιο δυναμικά στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Αυτό καταλαβαίνουμε, αυτό που παράγεται σε πολλές των περιπτώσεων είναι πολύ περισσότερο από αυτό που υπάρχει ως ζήτηση και είναι ένα θέμα για να ρίξει το σύστημα. Μπορεί να συνέβη αυτό? Μπορεί, γιατί εξετάζεται ως ενδεχόμενο και στην Ιβηρική Χερσόνησο. Εμείς εδώ που μπαίνουμε πραγματικά πολύ δυναμικά και υπάρχουν και πολλές ώρες της ημέρας όπου το σύστημα λειτουργεί μόνο με τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και λένε πέφτει και έτσι και η τιμή του ρεύματος. Αυτό δεν το έχουμε δει ως καταναλωτές στην αξία και στο μέτρο νομίζω που πρέπει. Είμαστε έτοιμοι λοιπόν να αντιμετωπίσουμε αυτά τα προβλήματα που δημιουργεί στο σύστημα και κρατά τα φώτα ανοιχτά? Έχετε βάλει πάρα πολλά θέματα. Νομίζω ότι είναι το ίδιο πράγμα όμως. Δεν ζητώ ιδιαίτερα τεχνικά να μας το αναλύσετε. Κοιτάξτε, οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας είναι μονόδρομος. Η Ευρώπη κινείται πλέον προς μια ενεργειακή ανεξαρτησία που ποτέ δεν είχε. Ναι. Το οποίο σήμαινε. Και αργήσαμε κιόλας. Ευάλωτη οικονομία κλπ. Σκεφτείτε πώς θα ήταν το σύστημά μας, γιατί οι ΑΠΕ δεν ξεκινήσανε με τον πόλεμο στην Ουκρανία, έχουν ξεκινήσει εδώ και 3 δεκαετίες. Πόσο ευάλωτη θα ήταν η Ευρώπη και η οικονομία της Ευρώπης αν δεν είχαμε τις ΑΠΕ. Μπορεί να μην έχουμε δει
την επίπτωση στο κόστος στην τιμή που πληρώνουμε την κιλοβατόρα, αλλά φανταστείτε τι θα πληρώναμε αν δεν είχαμε τις ΑΠΕ. Ναι. Τι θα συνέβαινε δηλαδή με αυτό που συνέβη με το φυσικό αέριο τα τελευταία 3 χρόνια. Άρα λοιπόν είμαστε έτοιμοι, γιατί αυτό και είναι ένα σύστημα το οποίο έχει μπει το καινούριο που αφορά τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας σε ένα δίκτυο το οποίο όμως έρχεται από παλιά. Αυτό έχει ανανεωθεί στη χώρα μας. Θέλω να πω τα προβλήματα στο σύστημα που κρατά τα φώτα της χώρας αλλά και της Ευρώπης ανοιχτά. Το έχει παρακολουθήσει κάθε χώρα και ιδιαίτερα τώρα σε ό,τι αφορά την Ελλάδα. Τι γνωρίζουμε? Έχετε απόλυτο δίκιο. Χρειάζεται ένας στρατηγικός σχεδιασμός. Ίσως τα έχουμε αφήσει λίγο στην τύχη τους τα πράγματα. Εδώ και δεκαετίες συζητάμε για την ανάγκη της αποθήκευσης. Χρόνια λέμε η κότα γέννησε το αυγό ή το αυγό την κότα. Δηλαδή χρειαζόμαστε αποθήκευση για να πάμε σε μεγάλη δίδυση στον ΑΠΕ. Χρειαζόμαστε μεγάλη δίδυση στον ΑΠΕ για να βγουν οι επενδύσεις της αποθήκευσης. Τώρα λοιπόν έχουμε φτάσει στη χρονική στιγμή 0. Δεν έχουν γίνει αυτά τα έργα. Τρέχουν τώρα οι επενδυτές, αλλά χρειάζονται χρόνο. Δεν ξέρω με ποια διαδικασία θα μπορούσαμε με ένα στρατηγικό σχεδιασμό και να σπρώξουμε αυτές τις επενδύσεις. Σήμερα θα χρειαζόμασταν να έχουμε ενδεχομένως 2 γιγαβάτ αντλησιοταμίευση. Έχουμε κάτι ελάχιστα από την εποχή που τα έχει αναπτύξει η ΔΕΗ. Σίγουρα είναι ευάλωτο το σύστημα της Ελλάδας. Έτσι, δεν μπορούμε να είμαστε ευσυχασμένοι. Μπορεί να αντιμετωπίσουμε το ίδιο πρόβλημα. Όλα τα συστήματα δεν είναι τα ίδια. Η Ιβηρική, όπως και η Ελλάδα, είμαστε στα άκρα της Ευρώπης. Η Δανία είναι σε μια διαφορετική περίπτωση, έχει πολύ ψηλή δίζηση. Γιατί η Ευρωπαϊκή Ένωση, και είδε ότι ουσιαστικά κριτικά το αντιμετώπισε το ζήτημα, απευθυνόμενη στην Ισπανία ιδιαίτερα, επιμένει ότι θα πρέπει να ενωθούν οι ευρωπαϊκές χώρες σε αυτή τη διασύνδεση την ηλεκτρική προκειμένου να θωρακιστούν. Να υπάρξει δηλαδή ένα δίκτυο που να είναι πάνω κάτω κοινό, που να μπορεί εύκολα να γίνεται εξαγωγή και εισαγωγή. Γιατί φαίνεται ότι η Ισπανία έχει κρατήσει ένα δικό της τρόπο, κρατώντας και τις τιμές βέβαια στη χώρα πολύ χαμηλά, έτσι. Ισχύει αυτό που λέτε. Οι διασυνδέσεις είναι ένα μέσο για να κάνει κανείς το σύστημά του πιο ισχυρό. Οι διασυνδέσεις με τη Γαλλία είναι σχετικά αδύναμες. Έχουν γίνει προσπάθειες να αναβαθμιστούν. Υπήρχαν και εκεί τοπικές αντιδράσεις, γιατί είναι γραμμές υπερυψηλής τάσης που συζητιόνται σχετικά με την ακτινοβολία. Ναι. Και υπάρχουν τέτοιου είδους αντιδράσεις. Αντιδράσεις από το δηλαδή, όπως υπάρχουν αντιδράσεις ενδεχομένως για κάποιες τεχνολογίες ΑΠΕ, υπάρχουν και σε μεγαλύτερο βαθμό για τις γραμμές διασύνδεσης, τις οποίες τις χρειάζεται το σύστημα, ακριβώς όπως περιγράψατε, για να μεταφέρεται πράσινη ενέργεια από τη μία χώρα στην άλλη, όταν στη μία χώρα δεν φυσάει ή όταν δεν έχει ήλιο, να μπορούν να υποφελούνται από τις διασυνδέσεις και να κρατάνε την ισορροπία στο σύστημα. Λοιπόν, πάντως τα πράγματα πάνε καλύτερα σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια, μας λέτε κύριε Κάραλη, και αυτό το σύστημα στην Ευρώπη και στις ευρωπαϊκές χώρες έχει μέλλον μπροστά του για να ολοκληρωθεί? Έχει δρόμο ακόμα. Έτσι, οι διασυνδέσεις δεν είναι κάτι που θα γίνουν από τη μια μέρα στην άλλη και δεν είναι η μόνη λύση στο πρόβλημα. Μάλλον η λύση είναι πολύπλευρη. Χρειάζεται και η κάθε χώρα να αναπτύξει τα συστήματα αποθήκευσης, μπαταρίες, αντλησιοταμίευση, ναι, τον εξηλεκτρισμό, αυτοκίνητα, θέρμανση να γίνουν ηλεκτρικά. Όπως επίσης χρειάζεται να δει κάθε χώρα και το μείγμα της, ενώ την ανάπτυξη των ΑΠΕ. Να θυμίσουμε ότι πάμε για ένα σύστημα 100% ΑΠΕ, ναι, στην Ευρώπη. Έτσι. Δηλαδή, δεν υπάρχει επιστροφή γι' αυτό. Αν είναι φωτοβολταϊκά, αν θα είναι ανεμογεννήτριες, όλο αυτό. Δηλαδή, τι θα είναι η ΑΠΕ σε κάθε χώρα. Και τα αιωλικά και τα φωτοβολταϊκά συμβάλλουν με φθηνή ενέργεια και σταθερού κόστους ενέργεια στο σύστημα, αλλά χρειάζεται μια ισορροπημένη ανάπτυξη, την οποία δεν την έχουμε. Τα αιωλικά λόγω των αντιδράσεων δεν έχουν αναπτυχθεί τόσο, έχουν μείνει λίγο πίσω. Τα φωτοβολταϊκά έχουν ξεφύγει. Έχουν πολύ, δηλαδή, έχουν προχωρήσει πάρα πολύ. Στα 9,5 γιγαβάτ. Ναι. Σε ένα σύστημα με αιχμή 10 γιγαβάτ. Τι να κάνουμε, τα βγάζουμε από την πρίζα δηλαδή τώρα για να μην μπαίνουν στο σύστημα. Αυτό, και δεν υπάρχει τέτοιος μηχανισμός. Ναι, δεν είναι αστείο καθόλου αυτό. Τα αιωλικά είναι πιο διαχειρίσιμα. Γιατί έχουν το σύστημα επικοινωνίας και επίσης έχουν να προσθέσω και μια λεπτομέρεια. Μόλις καταλάβαμε, έτσι όπως μας το περιγράφετε τώρα στη διάστασή του. Μια λεπτομέρεια που δεν έχει ακουστεί, ότι τα αιωλικά έχουν δυνατότητα αρρύθμισης. Όχι μόνο να κόψεις, αλλά και προς τα πάνω. Θέλω να πω ότι όταν ο διαχειριστής ζητάει από ένα αιωλικό πάρκο να παράγει στη μισή
ισχύ του, ενώ φυσάει άνεμος, Ναι. μέσα σε δευτερόλεπτα, αν αλλάξει την εντολή ο διαχειριστής, το αιωλικό μπορεί να αυξήσει την παραγωγή του. Αυτό που λέγαμε δηλαδή ότι είναι στοχαστική, ναι, είναι στοχαστική. Και αν δεν φυσάει ο άνεμος, θα είναι μηδενική η παραγωγή. Αλλά όταν φυσάει, έχεις δυνατότητες ρύθμισης, αυξομείωσης, να παρακολουθείς τη ζήτηση. Λοιπόν, και εμείς οι απλοί καταναλωτές περιμένουμε όλο αυτό λοιπόν που περιγράφουμε τώρα και πάμε, λέμε ως χώρα πολύ καλά, πολύ καλύτερα από το παρελθόν, να το δούμε στα τιμολόγια. Στα τιμολόγια, έτσι. Λοιπόν, η Ισπανία έχει... χωρίς αλγόριθμους και ειδικές εξισώσεις. Η Ισπανία έχει φθηνό ρεύμα και έπαθε blackout. Ναι. Αξιοπιστία, υψηλή αξιοπιστία με χαμηλό κόστος δεν πάνε μαζί. Δεν πάνε μαζί, λέτε. Έχουν δρομολογήσει επενδύσεις 50 δις για να θωρακίσουν το σύστημά τους. Την πατήσανε. Μάλιστα. Τώρα θα είναι πιο επιφυλακτικοί. Θα τις περικόπτουν περισσότερο τις ανανεώσιμες. Το οποίο θα έχει συνέπεια μετά στην τιμή. Στην τιμή και στη τσέπη του καταναλωτή. Λοιπόν, αυτό είναι ένας φαύλος κύκλος όλο αυτό, έτσι όπως το λέμε. Αλληλοσυνδέονται. Αλληλοσυνδέονται απολύτως όμως. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Κάραλη, για όλες τις πληροφορίες. Νομίζω πολύ κατατοπιστικές που μας δώσατε. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια και σε εσάς.